μάζα βλέπετε ότι είναι σχεδόν κατακόρυφη. Κάνει κάποιες κάμψεις. Ανάλογα που είμαστε, βλέπουμε ξέρω εγώ εδώ, έχει βάλει άλλο στο σκυλί, μεγάλη κίνηση. Χαλαζία, χαλαζιακές φλέβες και χαλαζιακά σωματώματα από επεκμεταμόρφωση, λιώνει το πυρίτιο και αποτίζονται στις συγκεκριμένες επιφάνειες πιστότητας. Εδώ όμως, αν προσέξετε, από το σημείο αυτό μέχρι το σημείο αυτό, αυτό το πακέτο είναι και τα 80% χαλαζίτες. Αυτή είναι η χαλαζίτες. Αν πάρετε να δείτε αυτά τα πετρώματα, θα δείτε ότι είναι καλά το ξεσκίζει το σφυρί και γενικά είναι όλο χαλαζίας και οπάλι και όλες οι μορφές τις χαλαζιακές. Άλλο είναι η χαλαζιακή φλέβα, άλλο χαλαζίτης. Όχι ότι ο χαλαζίτης κάποιοι χρησιμοποιούν τον όρο μόνο για τους μεταμορφωμένους κερατόλιθους και κάποιοι το χρησιμοποιούν και για τους μεταψαμίτες. Εδώ είναι κατά βάση μεταψαμίτες. Δεν είναι μετακερατόλιθοι, είναι μεταψαμίτες. Ο ψαμίτης άμα έχει 95-98% χαλαζία, τι θα δώσει, χαλαζίτη θα δώσει. Το λέω γιατί στη βιβλιογραφία τα έχουν κάνει μουσκεμα διάφοροι άσχετοι περί τα μεταμορφωμένα και περί την τεκτονική και έχουν μιλήσει, κάποιοι στοματογράφοι δηλαδή, έχουν μιλήσει για ενότητα φυλλικτών χαλαζιτών. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Όποτε τα ακούω γελάω. Λέω τον κακόμοιρο τι λέει. Πρώτα δεν υπάρχουν φυλλίτες. Είναι μόνο σχιστόλιθοι και πάνω. Μιλάμε για 8, 10, 12 κιλομπάρ και 450 βαθμούς Κελσίου. Δεν υπάρχουν φυλλητικά πετρώματα σε αυτούς τους υψηλούς βαθμούς μεταμόρφωσης. Και οι χαλαζίτες βέβαια είναι μόνο κάτι τέτοιες μικροενδιαστώσεις που είναι μεταψαμίτες. Και δεν λένε τίποτα ο μεταψαμίτης, μπορεί να είναι ό,τι θέλει. Από πολύ μικρό βαθμό μέχρι πολύ μεγάλο και για το περιβάλλον μπορεί να είναι ένα φυσικολιδές ή οτιδήποτε άλλο θέλετε που να έχει μέσα ψαμιτική ηθή και σύνθεση με χαλαζία. Καταρχάς αυτοί οι μεταμορφωμένοι εδώ σχηματισμοί σε ποια υγειοτεκτονική ενότητα πρέπει να υπάρχουν εδώ στην Πελοπόννησο? Είναι η ενότητα της Άρνας, έτσι. Λόγω καιρού δεν το βλέπω να πηγαίνουμε στην Άρνα, πέρσι πήγαμε. Αλλά η τυπική τοποθεσία της Άρνας δεν είναι αυτά τα μπανάλ πετρώματα που βλέπουμε εδώ, που είναι μετακλαστικά πετρώματα. Έτσι. Αλλά είναι μεταβασάλτες, μεταφυλλίτες, με αυτά τα πετρώματα, μαζί με μετατόπους και άλλες τέτοιες λιθολογίες που εμφανίζονται στον ταΐγετο σε πολλές θέσεις και στον αξιονικό ταΐγετο όπου είχε κάνει το ακτορικό του κ. Σκαρπέλης, όπως και έχουμε συνεργαστεί πάρα πολύ, αλλά και στην Άρνα όπου δώσαμε το όνομα της ενότητας της Άρνας, τυπική τοποθεσία. Εδώ είμαστε στο Μερκούρι. Θα ανέβουμε ακριβώς εδώ πάνω, θα δούμε πού ακριβώς είμαστε, τι ρόλο παίζει η ιστορία. Και εμφανίζεται η ενότητα της Άρνας. Αλλά δεν εμφανίζονται οι τυπικές της, οι ιδιόμορφες λιθολογίες και σχηματισμοί. Εμφανίζονται οι μπανάλοι σχηματισμοί. Συνεργηθήκαμε. Βέβαια, σε αυτό που λέμε Άρνα μπορεί να είναι περισσότερες ενότητες μέσα. 1, 2, 3, δεν το ξέρουμε. Όλες όμως υψηλού βαθμού μεταμόρφωσης, με αλπική μεταμόρφωση, άσχετα αν η πρωτογενής ηλικία τους μπορεί να είναι προαλπική. Λοιπόν, δείτε τα αυτά εδώ. Στη στροφή ακριβώς, μόλις κλείσει τώρα ο δρόμος για να πάμε εδώ στο πλατό να χαζέψουμε το τοπίο, κάνουμε το πανόραμα, φαίνονται πάρα πολύ ωραία οι δομές της γράμμωσης, της τεκτονικής γράμμωσης, κυρίως από διατομή και εθελτισμό. Και εδώ φαίνεται, αλλά εδώ επειδή είναι τα στρώματα κατακόρυφα, πρέπει να πας πάνω όπου αποκαλύπτεται η σχιστότητα για να τη δεις τη γράμμωση. Ενώ εκεί θα πάμε μετά στη στροφή, αλλάζει η κλίση της σχιστότητας, γίνεται σχεδόν οριζόντια όπως θα δείτε. Οπότε πάνω όπως πατάτε κάτω, είναι η σχιστότητα σχεδόν οριζόντια και φαίνεται πολύ ωραία.